Κυριακή, γιατί δεν έρχεσαι την Κυριακή στη Θεία Λειτουργία? Πάτερ, και εγώ εκείνα την ώρα και μπορώ να έρχομαι, γιατί ελέπω το στούντιο με θέα. Και Αντώνα, χάνατο. Δεν σε βλέπω για τον παράδεισο, Κυριακή. Τι θα πει ο Άγιος Πέτρος όταν πας εκεί πάνω? Για τον Άγιο Πέτρο έχουμε καιρόν ακόμα. Τώρα πρέπει να ακούω τον Κωστίν τον Πλάτσον, το θα λέει μας πόσο σύνταξη θα παίρνουμε. Γιατί δεν το βλέπεις μετά στο ίντερνετ? Εγώ στο ίντερνετ χαβέρ κι έχω. Αχ, απολολός πρόβατο. Εσύ πάτερ, πέ ίντερνετ. Άτε. Ήλθον και ελάλησα της Κυριακής. Αμαρτία ουκ έχω. Ιαν και ευλογία.